Η επαγγελματική εγκατάσταση του συστήματος μετατροπής εγγυάται τη σωστή απόδοση του οχήματος και διατηρεί αναλύωτη την αρχική λειτουργία του βενζινοκινητήρα. Η τοποθέτηση των εξαρτημάτων δεν επηρεάζει τις κανονικές λειτουργίες του οχήματος. Τα κύρια μέρη του συστήματός μας είναι ο ρυθμιστής πίεσης, η σωληνοειδής βαλβίδα CNG, η ηλεκτρονική μονάδα, ο αισθητήρας πίεσης CNG και η μονάδα ψεκασμού. Ο πάγκος δοκιμής εκπομπών επιβεβαιώνει ότι οι εκπομπές βενζίνης, φυσικού αερίου και υγραερίου είναι σύμφωνα με τα διεθνή πρότυπα και μπορεί να επηρεάσει δοκιμές οχήματος κλάσης Euro 5. Με τις δοκιμές που εφαρμόστηκαν στα οχήματα με τον βοηθό μας, μπορούμε να δηλώσουμε ότι το σύστημα αερίου μειώνει τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα, επιβλαβών οξυδίων, υδρογονανθράκων. Ο πάγκος δοκιμής δύναμης με μοντέρνα εφαρμογή της τεχνολογίας είναι σε θέση να δοκιμάσει την ισχύ του οχήματος όταν χρησιμοποιεί LPG ή CNG και να αναφέρει αν η ισχύς διαφέρει από της μηχανής, ώστε με τα συστήματά μας να μην αποκλίνει πάνω από 10%. Η Tartarini Auto είναι πιστοποιημένη με ISO 9001 και όλα τα συστήματά μας είναι πιστοποιημένα σύμφωνα με τα διεθνή πρότυπα ISO 15500, R110, 67 R01, R115.